Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις κύριες και τις δευτερεύουσες βαθμίδες. Στην τονική αρμονία, κάθε τονικότητα παράγει 7 διαφορετικές συγχορδίες, τις οποίες ονομάζουμε βαθμίδες και τις συμβολίζουμε με λατινικούς αριθμούς από το 1 έως το 7. Κάθε βαθμίδα έχει το δικό της ρόλο μέσα στην τονικότητα και έναν ξεχωριστό χαρακτήρα, όπως ακριβώς οι ηθοποιοί σε ένα θεατρικό έργο. Όπως στο θέατρο κάποιοι ηθοποιοί πρωταγωνιστούν, ενώ άλλοι έχουν δευτέρευοντες ρόλους, έτσι και στην τονική αρμονία κάποιες βαθμίδες είναι κύριες και πρωταγωνιστικές, ενώ άλλες είναι δευτερεύουσες. Κύριες βαθμίδες. Η πιο σημαντική βαθμίδα στην τονική αρμονία είναι πάντα η τονική. Αν για παράδειγμα βρισκόμαστε στην τονικότητα ντο μείζωνα, τότε η συγχορδία ντο μείζωνα, η τονική συγχορδία, είναι η κύρια βαθμίδα στην οποία οι μουσικές φράσεις τείνουν να καταλήγουν. Είναι το σημείο ισορροπίας μέσα στην τονικότητα. Αν φανταζόμασταν την τονικότητα ως ένα ηλιακό σύστημα, η τονική θα ήταν ο ήλιος που έλκει όλους τους πλανήτες, δηλαδή τις υπόλοιπες βαθμίδες, να κινούνται σε τροχιά γύρω από αυτόν. Η πρώτη λοιπόν κύρια βαθμίδα είναι η τονική. Οι άλλες δύο κύριες βαθμίδες είναι η δεσπόζουσα και η υποδεσπόζουσα, οι οποίες είναι οι δύο πιο σημαντικές μετά την τονική, καθώς συνδέονται άμεσα με αυτήν μέσω του διαστήματος της καθαρής πέμπτης. Η δεσπόζουσα βρίσκεται μια πέμπτη πάνω από την τονική, ενώ η υποδεσπόζουσα μια πέμπτη κάτω από την τονική, που ισοδυναμεί με μια τέταρτη πάνω από την τονική, αν εφαρμόσουμε την τεχνική της αναστροφής. Το διάστημα της καθαρής πέμπτης είναι το πιο σταθερό και σημαντικό αρμονικό διάστημα μετά την οκτάβα. Γι' αυτό οι συγχορδίες αυτές έχουν ισχυρή αμοιβαία έλξη με την τονική. Αυτή η αρμονική σχέση εξηγεί γιατί η δεσπόζουσα και η υποδεσπόζουσα παίζουν πρωταγωνιστικό ρόλο μέσα στην τονικότητα και επομένως θεωρούνται κύριες. Σύμφωνα με αυτή την παρατήρηση, η ονομασία υποδεσπόζουσα δεν υποδηλώνει ότι η συγχορδία αυτή βρίσκεται κάτω από τη δεσπόζουσα, αλλά ότι τοποθετείται κάτω από την τονική στην συμμετρικά αντίθετη πλευρά της δεσπόζουσας, σε σχέση φυσικά με την τονική. Έτσι, οι δύο κύριες βαθμίδες που πλαισιώνουν την τονική, η τέταρτη και η πέμπτη, βρίσκονται στην υπερκείμενη και υποκείμενη καθαρή πέμπτη αντίστοιχα, δημιουργώντας έτσι μια ισορροπία γύρω από το κεντρικό σημείο της τονικότητας. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Στις μείζωνες τονικότητες και οι τρεις κύριες βαθμίδες είναι μείζωνες συγχορδίες, ενώ στις ελάσσονες είναι ελάσσονες. Καθώς όμως στην τονική αρμονία λαμβάνουμε τη δεσπόζουσα από την αρμονική ελάσσονα και όχι από τη φυσική, η πέμπτη του ελάσσονα τρόπου μετατρέπεται σε μείζωνα συγχορδία, καθώς περιλαμβάνει την όξυση του τεχνητού προσαγωγέα. Η δεσπόζουσα της αρμονικής ελάσσονας είναι πιο ισχυρή και ασκεί μεγαλύτερη έλξη προς την τονική. Γι' αυτό και ονομάζεται ενεργή δεσπόζουσα και είναι αυτή που θα χρησιμοποιούμε στις ελάσσονες τονικότητες. Άρα οι κύριες βαθμίδες της τονικότητας είναι τρεις. Η πρώτη, η τέταρτη και η πέμπτη. Ας τις ακούσουμε και στο πιάνο. Πρώτη, τέταρτη, πέμπτη. Ας ξαναγυρίσουμε και στην πρώτη. Στην ντο μείζωνα. Αν δούμε τις νότες που περιλαμβάνουν οι τρεις αυτές συγχορδίες, θα παρατηρήσουμε πως μας δίνουν όλους τους φθόγκους της ντο μείζωνας κλίμακας, πάνω στην οποία χτίστηκε η ντο μείζωνα τονικότητα φυσικά. Το ντο το παίρνουμε από την πρώτη και την τέταρτη. Το ρε από την πέμπτη, το μη από την πρώτη, το φα από την τέταρτη, το σόλ από την πρώτη και την πέμπτη, το λα από την τέταρτη και το σι από την πέμπτη. Αυτό σημαίνει ότι με τις τρεις αυτές συγχορδίες καλύπτουμε όλες τις νότες της κλίμακας, κάτι που τις κάνει θεμελιώδεις για την αίσθηση της τονικότητας. Επίσης, οι τρεις κύριες βαθμίδες εκπροσωπούν και τις τρεις αρμονικές λειτουργίες, τη λειτουργία της τονικής, τη λειτουργία της υποδεσπόζουσας ή προδεσπόζουσας και τη λειτουργία της δεσπόζουσας. Το ίδιο συμβαίνει φυσικά και στις ελάσσονες τονικότητες. Διάλειμμα για διαφημίσεις.
Αυτά είναι τα 2 μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η Θεωρία της σύγχρονης μουσικής και το Σολφέζ της σύγχρονης μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Δευτερεύουσες βαθμίδες. Οι υπόλοιπες βαθμίδες της τονικότητας, δηλαδή η δεύτερη, η τρίτη, η έκτη και η έβδομη, ονομάζονται δευτερεύουσες. Αν και δεν έχουν την ίδια πρωταγωνιστική θέση με τις κύριες βαθμίδες, δηλαδή την πρώτη, την τέταρτη και την πέμπτη, παίζουν σημαντικό ρόλο καθώς υποστηρίζουν και εμπλουτίζουν την τονικότητα. Η έκτη βαθμίδα σχετίζεται άμεσα με τη λειτουργία της τονικής και συχνά λειτουργεί ως αντικαταστάτριά της, προσδίδοντας έτσι ένα διαφορετικό χρώμα από αυτό της τονικής. Ας μην ξεχνάμε πως στις μείζονες τονικότητες η έκτη είναι μια ελάσσονα συγχορδία, ενώ στις ελάσσονες τονικότητες είναι μια μείζωνα συγχορδία. Γεγονός που μας επιτρέπει να ταξιδεύουμε από το μείζον στο ελάσσον χρώμα μέσα στην περιοχή της τονικής λειτουργίας. Η δεύτερη βαθμίδα προέρχεται από τη λειτουργία της υποδεσπόζουσας και συνήθως λειτουργεί ως αντικαταστάτριά της, κυρίως σε αρμονικές προόδους που οδηγούν στη δεσπόζουσα. Στον μείζωνα τρόπο η δεύτερη είναι ελάσσονα συγχορδία, ενώ στον ελάσσονα τρόπο ελαττωμένη. Η έβδομη βαθμίδα, που συχνά την αποκαλούμε και δεσπόζουσα χωρίς θεμέλιο, συνδέεται με τη λειτουργία της δεσπόζουσας και φυσικά χρησιμοποιείται ως αντικαταστάτριά της, προσφέροντας ένταση και μεγάλη τάση προς την τονική, καθώς τόσο στο μείζωνα όσο και στον ελάσσονα τρόπο η έβδομη είναι μια ελαττωμένη συγχορδία. Η τρίτη, όπως είδαμε και στο επεισόδιο τονική λειτουργική αρμονία, έχει αμφίσιμο ρόλο. Εντάσσεται κυρίως στη λειτουργία της τονικής και σπανιότερα σε αυτή της δεσπόζουσας. Στις μείζονες τονικότητες η τρίτη είναι ελάσσονα συγχορδία, ενώ στον ελάσσονα τρόπο μπορεί να είναι είτε μείζωνα στη φυσική της εκδοχή, είτε αυξημένη στην αρμονική. Όταν λαμβάνεται από τη φυσική ελάσσονα, η μείζωνα συγχορδία της τρίτης βαθμίδας εντάσσεται στη λειτουργία της τονικής. Ενώ όταν προέρχεται από την αρμονική ελάσσονα, τότε σχετίζεται με τη δεσπόζουσα. Στην τονική λειτουργική αρμονία, λοιπόν, οι δευτερεύουσες βαθμίδες δεν είναι απλά δευτερεύουσες σε σημασία, αλλά συχνά λειτουργούν ως πολύτιμοι αντικαταστάτες ή γέφυρες ανάμεσα στις κύριες βαθμίδες, επιτρέποντας πιο πολύπλοκες αρμονικές διαδρομές και δημιουργώντας ποικιλία και ενδιαφέρον στο τελικό άκουσμα. Στη σύγχρονη μουσική, όπως στη jazz και στην pop, οι δευτερεύουσες βαθμίδες αποκτούν συχνά πιο ανεξάρτητη λειτουργία, επεκτείνοντας τις παραδοσιακές αρμονικές σχέσεις και πλουτίζοντας το μουσικό λεξιλόγιο. Ας ακούσουμε μερικά παραδείγματα. Έστω ότι είμαστε στην ντο μείζωνα. Οι κύριες θα είναι η πρώτη, η ντο ματζόρε, η τέταρτη, η φα ματζόρε, και η πέμπτη, η σολ ματζόρε. Οι δευτερεύουσες είναι η δεύτερη, η ρε ελάσσονα, η τρίτη, η μη ελάσσονα, η έκτη, η λα ελάσσονα και η έβδομη, η σι ελαττωμένη. Ας παίξουμε πρώτα τις κύριες βαθμίδες. Πρώτη, τέταρτη, πέμπτη. Τώρα βάζουμε μέσα και τις δευτερεύουσες. Ακούστε πόσο γεμίζει ο ήχος. Πρώτη, έκτη, τέταρτη, πέμπτη, πρώτη. Ή πρώτη, δεύτερη, πέμπτη, πρώτη. Πρώτη, τέταρτη, έβδομη, πρώτη. Πρώτη, τρίτη, έκτη, δεύτερη, πέμπτη, πρώτη. Πρώτη, έκτη, δεύτερη, πέμπτη, πρώτη. Πρώτη, τέταρτη, δεύτερη, πέμπτη, πρώτη. Ας ακούσουμε τις ίδιες διαδοχές και στον ελάσσονα τρόπο. Έστω ότι είμαστε στη λα ελάσσονα αρμονική. Ξεκινάμε μόνο με τις κύριες βαθμίδες. Πρώτη, τέταρτη, πέμπτη. Ας ξαναγυρίσουμε στην πρώτη. Και πάμε τώρα να βάλουμε και τις δευτερεύουσες μέσα. Πρώτη, έκτη, τέταρτη, πέμπτη, πρώτη. Πρώτη, δεύτερη, πέμπτη, πρώτη. Πρώτη, τέταρτη, έβδομη, πρώτη.
πρώτη, έκτη, δεύτερη, πέμπτη, πρώτη. Πρώτη, τέταρτη, δεύτερη, πέμπτη, πρώτη. Αν θέλετε να εξοικειωθείτε με τις κύριες και δευτερεύουσες βαθμίδες, πάρτε μια κλίμακα και χτίστε τις συγχορδίες της. Παίξτε πρώτα μόνο τις κύριες, μετά μόνο τις δευτερεύουσες και τέλος ανακατέψτε τις. Καλό είναι να γνωρίζουμε πολύ καλά τις 7 αυτές συγχορδίες, καθώς όσο προχωράμε σε πιο πολύπλοκες έννοιες της αρμονίας, θα ανακαλύψουμε και άλλες νέες συγχορδίες που μπορούν να εμπλωτίσουν την αρμονική μας γλώσσα. Μην ξεχνάτε ότι η αρμονία απαιτεί καλή γνώση της θεωρίας και φυσικά ό,τι χρειάζεστε για τη θεωρία της μουσικής θα το βρείτε στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, στηρίξτε το κανάλι μου με ένα like και subscribe, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν θέλετε να με στηρίξετε ακόμα περισσότερο, μπορείτε να το κάνετε στο Patreon ή με οποιονδήποτε άλλο τρόπο θα βρείτε στην περιγραφή. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.